Ένα πράγμα που πρέπει να μας θυμίζουμε όταν αρχίζουμε και νιώθουμε άβολα, όταν αρχίζουμε και αισθανόμαστε μια προσδιοριστή δυσφορία, όταν καταλαβαίνουμε ότι δεν νιώθουμε καλά, αυτό που πρέπει να μας θυμίζουμε είναι ότι εκείνη τη στιγμή παίζεται μέσα μας ένας αρνητικός εσωτερικός διάλογος και να προλάβουμε πριν αρχίσει ο φόβος και η ανασφάλεια να μας κατακλείζει, να μας θυμίσουμε ότι αυτό που μας συμβαίνει είναι άγχος. Να πάρουμε μια ανάσα, να κάνουμε μια παύση και πριν εμπλακούμε συναισθηματικά με όλους αυτούς τους διαλόγους που παίζουν μέσα μας, να καταλάβουμε τι είναι αυτά που λέμε στον εαυτό μας. Ξεκαθαρίζει λίγο περισσότερο έτσι το τοπίο, αποκτούμε διάβγεια και μπορούμε να δούμε καλύτερα κομμάτια της προσωπικότητάς μας τα οποία είναι ευάλωτα και αντιδρούμε με ένα διαφορετικό τρόπο. Αντιδρούμε θεραπευτικά. Γινόμαστε ένα προσωρινό καταφύγιο, ακόμη και αν δεν μπορώ να βρω λύση ή να με φροντίσω με τον τρόπο που θα ήθελα να με φροντίσω. Είμαι εκεί, μου δείχνω ότι είμαι εκεί να με ακούσω και να με στηρίξω. Δίνουμε έτσι το μήνυμα στον εαυτό μας σιγά σιγά ότι αποκτούμε έλεγχο σε αυτά που νιώθουμε.